Τι έγινε ρε μαλακάμπο? Κύριε Καβούρη, γαμήθηκα με αράπη. Τι έκανες? Γαμήθηκα με αράπη κύριε Καβούρη. Σε παρακαλώ πείτε μου τι θα κάνω τώρα. Γαμήθηκα με αράπη. Έλα πάθη μου που ηρέμησε. Μα δεν καταλαβαίνεις κύριε Καβούρη, παιδείχτηκα με αράπη. Με αράπη. Με αράπη. Παιδείχτηκα με αράπη. Παιδείχτηκα με αράπη. Παιδείχτηκα με αράπη. Παιδείχτηκα με αράπη. Σκάσε ρε καριόλι Μπομπ. Κανόνισε μη σε γάμισω κι εγώ τώρα μωρή καριόλα, το κατάλαβες μωρή Ναι ρε μαλακα Μπομπ έχει δίκιο. Επίσης παιδείχτηκες με αράπη. Σιγά. Σταματήστε και οι δυο σας. Δεν καταλαβαίνετε γαμώ το στέλιο σας. Παιδείχτηκα με αράπη. Εγώ Καβούρης θα πάω να πηδήξω τώρα με αράπη. Μετά θα γυρίσω για τη συνέχεια. Θα σας δω μετά όλους τι θα κάνετε. Τα λέμε, φεύγω τώρα, θα επιστρέψω. Ένα πλαχτό, άμα θες έλα να παιχθώ μαζί με αράπη, ανυπομονώ. Μην αργήσεις.